λοιπόν έναν τρόπο από το collar tie, πώς μπορώ να περάσω με 2 σε 1 στην πλάτη του αντιπάλου να δέσω body lock και από εκεί να τον ρίξω χρησιμοποιώντας 2 hooks στα πόδια. Είμαστε λοιπόν στο collar tie, ελέγχω, καρπό και τρικέφαλο, στρίβω το σώμα μου, μπαίνω μέσα, κεφάλι στο λαιμό. Τώρα θα σπρώξω τον αντίπαλο προς τα αριστερά και μόλις ο αντίπαλος βάλει αντίθετη δύναμη, θα κάνω απότομη κίνηση το χέρι του προς τα δεξιά, ενώ εγώ θα κάνω step αριστερά πίσω στην πλάτη. Σπρώχνω, μόλις το σπρώξω ανάποδα, περνάω το χέρι δεξιά και το αριστερό μου πόδι μπαίνει πίσω του. Μπαίνω στο body lock. Από εδώ τώρα όπως είμαστε θέλω να πηδήξω και να φέρω τα 2 μου πόδια butterfly hooks πίσω από τα πόδια του και μόλις μπουν εκεί πέρα να ανοίξω διάπλατα, λες και θέλω να κάνω τον αντίπαλο να κάνει σπαγκάτο. Είμαστε λοιπόν εδώ πέρα, πηδάω, ανοίγω, ελέγχω. Από εδώ τώρα θέλω το αριστερό μου πόδι να μείνει ψηλά, στο αντίπαλος να μην μπορέσει να γυρίσει προς τα εμένα. Περιστρέφω πρώτα το σώμα μου και τώρα κατεβάζω το πόδι και έχουμε στη θέση που θέλω.